ήξερα από φτώχεια. Πήγαινε η μάνα μου ή οι αδερφές μου στη βρύση του χωριού, μία βρύση, η οποία έσταζε. Και είπα ως υπουργός εσωτερικών, στο κάθε σπίτι, στην κάθε κουζίνα θα μπει βρύση. Και θα βρείτε νερό, να μπαίνει νερό. Θα βάλετε τηλέφωνο, θα βάλετε φως, θα βάλετε δρόμους, θα δώσετε λεφτά. Επλουτίσαμε την πατρίδα, εβάλαμε τον νόμο, κάναμε νέο σύνταγμα και πήγαινε το πράγμα ρολόι. Η μάνα μου, όταν πήγα στην Κρήτη, δεύτερο, τρίτο μήνα με την Επανάσταση, μου είπε, ποιος έβαλε παιδί μου να του κάνεις αυτό το κακό? Γιατί δεν ακούσατε τη μάνα σας? Διότι δεν έκανα κακό. Αυτή ενόμιλε ότι έκανα κακό. Τι της έκανα? Τι, επειδή της έβαλα βρύση στη κουζίνα? Επειδή της έβαλα φως? Επειδή της πήγα το δρόμο από το Ρέθμνον στο χωριό που δεν θα πήγαινε ποτέ, ποτέ των ποτών?